Γεια σας, είμαστε η ομάδα Πανίγλακες και σήμερα θα παίξουμε στο Wii Party. Σας θυμίζω ότι είναι το απλό Wii και όχι το Wii U, το καινούριο Wii. Θα παίξουμε μερικά mini games, λέω εγώ, για αρχή. Και μετά θα μπορούμε να παίξουμε κάποιο άλλο παιχνίδι στο Wii Party. Αρχίζουμε πάντα το Χαλκίδα. Βασικά θα αρχίσουμε με ένα... όχι με mini games, θα παίξουμε party games. Θα παίξουμε μια of a kind. Είναι ένα γρήγορο παιχνίδι που έτσι θέλει λίγο. Λοιπόν, αρχίζουμε. Το παιχνίδι παίζεται ως εξής. Πρέπει να έχεις κάποιους χαρακτήρες που να έχουν ίδιο χρώμα οι μπλούζες τους σε σειρές. Εδώ βγαίνουν τα 4 πρώτα μη. Και αρχίζουμε, θα παίξουμε ένα mini game για να δούμε ποιος θα παίξει πρώτος. Αρχίζουμε με το εξής mini game. Είμαστε μέσα σε μπάλες και προσπαθούμε να αντιβιώσουμε ενώ οι άλλοι μας χτυπάνε και υπάρχουν κάποιες τρύπες. Ανοίγουν οι πρώτες 4 τρύπες. Εγώ είμαι στην μπλε μπάλα. Όπα. Είναι λίγο δύσκολο το παιχνίδι, αλλά προσπαθώ να ανοίξει μισά τρύπα. Όπα. Νομίζω ότι βγήκα δεύτερος. Και ο παίκτης 4 βγήκε πρώτος. Εγώ δεύτερος. Ο παίκτης 3 τρίτος και ο παίκτης 2 τέταρτος. Έτσι πάει η σειρά. Και αρχίζουμε με αυτό το παίκτη. Διαλέγει ένα μη και τα αλλάζει κάποια μη. Ήταν ένα ειδικό ανθρωπάκι. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα διαλέξω ένα μπλε για να βγάλω το πράσινο, ώστε να έχω μια σειρά από μπλε και μια σειρά από μοβ. Και έτσι θα κερδίσει τον πρώτο γύρο. Συνεχίζουμε. Ο πρώτος γύρος τέλειωσε, τον πάμε στο δεύτερο γύρο. Θα ξαναπαίξουμε ένα mini game για να δούμε ποιος θα βγει πάλι. Ωραία. Σε αυτό το mini game προσπαθείς να μπει σε ένα φως που κουνιέται μόλις σταματήσει. Τα φώτα κουνιούνται. Μόλις βγήκε το ένα και σταματάνε. Εγώ μπήκα σε ένα. Πάμε εδώ μπροστά. Κάποιοι παίκτες προσπαθούν να μπουν. Εδώ βγαίνει ο παίκτης 4, οπότε θα βγει τέταρτος. Τώρα τα φώτα κουνιούνται. Προσπαθώ να βγαίνω και εγώ για να πετύχω ένα φως. Και μόλις πέτυχα το ένα από το φως, τώρα θα μένει μόνο ένα φως και θα πρέπει να πει κάποιος από τους δύο παίκτες που είναι στη σκηνή να ένα φως και μου φαίνεται ότι βγήκα πρώτος. Κάνω την κλασική φιγούρα του παίκτη μου και βγήκα πρώτος. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Αυτή είναι η σειρά. Ένα λεπτό. Εντάξει, δεν έριξε. Λοιπόν, θα κάνω trade me που ανταλλάζεις ανθρωπάκια με έναν άλλον εχθρό, αντίπαλο. Θα αλλάξω εδώ αυτό το μόνο, αυτό το κόκκινο. One to go. Άμα πάρω και ένα μπλε, νικάω στο πρώτο γύρο. Σας σημαίνει ότι υπάρχουν 5 γύροι σε αυτό το παιχνίδι. Οι γύροι είναι γρήγοροι, οπότε το παιχνίδι θα είναι λίγο γρήγορο. Και στο δεύτερο μέρος των βίντεο, επειδή αυτό είναι το πρώτο μέρος, θα σας δείξουμε και άλλα παιχνίδια του Wii Party. Ο γύρος τελειάρχισε, θα ξαναπαίξουμε φυσικά για να βρούμε τις σειρές. Αυτό το παιχνίδι σχετίζεται με την τύχη του κάθε παίκτη και πρέπει να διαλέξεις κάποιες κάρτες που όλες να δείχνουν το πρόσωπό σου. Αρχίζουμε. Πρώτα είναι η σειρά του παίκτη 4. Έβαλε λάθος κάρτα. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα βάλω αυτή την κάρτα. Να, το πρόσωπό μου. Τώρα πάμε στη δεύτερη σειρά. Πατήσω αυτή. Λάθος. Συνεχίζει έτσι.
Και τώρα ξανάρχεται η σειρά μου. Πάμε το πρώτο. Λάθος. Πρέπει να βλέπεις κιόλας για να θυμάσαι ποιο έχει πατήσει ποιος. Να βρήκαμε το δικό μου. Έτσι φαίνεται είναι αυτό. Το δεύτερο, από τη δεύτερη σειρά. Η σειρά μου έρχεται μετά από αυτόν τον παίκτη. Πάλι πάτησε το δικό μου. Σκέφτομαι να βάλω αυτό, αυτό και αυτό. Όχι. Αυτό το παιχνίδι μπορεί να πάρει κάποια ώρα, αλλά όχι τόσο πολύ όσο είναι καλό το παιχνίδι. Ούτως ή άλλως είναι mini game. Περιμένουμε να τελειώσουν οι άλλοι παίκτες στη σειρά τους. Βρήκαμε την κάρτα μου, ωραία. Ευτυχώς που έχω και βοήθεια από τους άλλους παίκτες. Και είμαι σίγουρος ότι είναι αυτή. Μετά αυτή. Και μετά αυτή. Και βγήκα ως πρώτος παίκτης. Περιμένουμε τους άλλους παίκτες να τελειώσουν τη σειρά τους. Σωστό. Και λάθος. Τώρα είναι η σειρά του τρίτου παίκτη. Σωστός και σίγουρα θα βάλει το. Νομίζω ότι αυτοί οι παίκτες δεν έχουν μείνει. Σωστός. Το δεύτερο είναι ωραία. Σωστός. Τώρα συνεχίσουμε με το παίκτη 2. Και το παιχνίδι μας, το minigame τέλειωσε. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος του παιχνιδιού. Θα σας στείλουμε και δεύτερο μέρος. Γεια σας, είμαστε οι Πανίβλακες.